ΗΠΑ και η συνάντηση που είχε με τον πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, τον κύριο Μακάρθι. Τους βλέπουμε στο βίντεο. Συναντήθηκαν στην βιβλιοθήκη Ρόναλντ Ρίγκαν, παρουσία και άλλων βουλευτών. Μία εξέλιξη που δημιούργησε σοβαρό πρόβλημα στην Κίνα. Η Κίνα είχε προειδοποιήσει τις ΗΠΑ να μην γίνει αυτή η επίσκεψη γιατί θα αντιδράσει. Θεώρησε το Πεκίνο ότι αυτή η συνάντηση αποτελεί ενός είδους αναβάθμιση των σχέσεων των δύο χωρών. Να υπενθυμίσουμε ότι οι ΗΠΑ επίσημα ακολουθούν την πολιτική της ενιαίας Κίνας, ταυτοχρόνως όμως διατηρούν πολύ σημαντικές σχέσεις σε πολλά επίπεδα με την Ταϊβάν, μια χώρα η οποία σημειωτέων παίζει εξαιρετικά κρίσιμο ρόλο στην παγκόσμια παραγωγή, άρα και στο εμπόριο των μικροκυκλωμάτων, των microchips, και από αυτήν την παραγωγή εξαρτάται η οικονομία σε αντικείμενα και σε προϊόντα που σχετίζονται με το θέμα και της Κίνας και των ΗΠΑ, αλλά και ολόκληρης της ανθρωπότητας. Αμέσως μετά την πραγματοποίηση αυτής της επίσκεψης, η Κίνα αντέδρασε με μια πρωτοφανή άσκηση που έκανε, αεροναυτική άσκηση που υλοποίησε περιμετρικά της νήσου Ταϊβάν. Μια άσκηση μεγάλης κλίμακας, στην οποία συμμετείχε και το αεροπλανοφόρο, ένα από τα δύο αεροπλανοφόρα της Κίνας, συμμετείχαν αεροσκάφη και πλοία και μάλιστα περικύκλωσαν την Ταϊβάν. Ήταν μια επιχείρηση περικύκλωσης της Ταϊβάν. Έγιναν προσομοιώσεις προσβολής στόχων στην Ταϊβάν και παρότι η άσκηση είχε προγραμματιστεί να διαρκέσει 3 ημέρες, το Υπουργείο Άμυνας της Ταϊβάν δήλωσε ότι η άσκηση συνεχίστηκε και την 4η, πιθανόν και την 5η μέρα. Ήταν λοιπόν ένα σαφές μήνυμα που έδωσε το Πεκίνο και στην Ταϊπέη, στην πρωτεύουσα της Ταϊβάν, αλλά και στην Ουάσιγκτον. Είχαμε αντιδράσεις από την Ουάσιγκτον. Η Ουάσιγκτον ζήτησε αυτοσυγκράτηση από την Κίνα, δηλώνοντας ταυτόχρονα ότι σε περίπτωση που επιχειρηθεί από πλευράς του Πεκίνου μία επιχείρηση, μία απόπειρα κατάληψης του νησιού, οι ΗΠΑ είναι αποφασισμένες μέχρι να στείλουν και στρατεύματα. Επίσης, είχαμε δήλωση από πλευράς της Προέδρου της Ταϊβάν, η οποία κατήγγειλε την κινέζικη επιθετικότητα. Η Κίνα από την πλευρά της, τελευταία δήλωση, είναι ότι οι ενέργειες της Προέδρου της Ταϊβάν είναι αυτές οι οποίες οδηγούν την χώρα, το νησί, σε φουρτουνιασμένες θάλασσες. Αυτή ήταν η έκφραση που χρησιμοποιήθηκε από πλευράς της κινέζικης κυβέρνησης. Και ενώ η ένταση στην περιοχή αυτή ανεβαίνει και φτάνει στο κατακόρυφο, είχαμε δηλώσεις και από πλευράς του Υπουργείου Άμυνας της Ιαπωνίας, το οποίο έστειλε και πλοία και αεροσκάφη στην περιοχή που γειτνιάζει με την αποκλειστική οικονομική ζώνη και τη ζώνη επιτήρησης της Ιαπωνίας, να παρακολουθήσει τα τεκτενόμενα. Είχαμε σχετικές ανακοινώσεις και από την Ιαπωνία και θα έλεγα ότι αντί να οδηγηθούμε σε αποκλιμάκωση της κατάστασης, διεξάγεται τις επόμενες μέρες στις Φιλιππίνες, στη Νότια Συνική θάλασσα, η μεγαλύτερη κοινή στρατιωτική άσκηση, αεροναυτική άσκηση που έγινε ποτέ μεταξύ των ΗΠΑ και των Φιλιππίνων. Η άσκηση αυτή, όπως είπαμε, θα λάβει χώρα στη Νότια Συνική θάλασσα. Συμμετέχουν περίπου 15.000 στρατιώτες, 12.000 αν δεν κάνω λάθος από τις ΗΠΑ και οι υπόλοιποι από τις Φιλιππίνες, αεροσκάφη, πλοία, αεροπλανοφόρα θα συμμετέχουν σε αυτή την άσκηση, ανεβάζοντας για μία ακόμα φορά την ένταση στη Νότια Συνική θάλασσα, η οποία σημειωτέων το τελευταίο διάστημα, ιδιαίτερα μετά την υπογραφή της Συμφωνίας AUKUS, δηλαδή Αυστραλία, Ηνωμένο Βασίλειο και Ηνωμένες Πολιτείες, η ένταση στην περιοχή της Νότιας Συνικής θάλασσας ανεβαίνει και θα περιμένουμε το επόμενο διάστημα να δούμε πού θα καταλήξει αυτή η ένταση μεταξύ κυρίως των ΗΠΑ και της Κίνας.
Συναφές είναι και το επόμενο θέμα, είναι η επίσκεψη του Προέδρου της Γαλλίας, του Εμμανουέλ Μακρόν, στην Κίνα, στο Πεκίνο. Ο Εμμανουέλ Μακρόν πραγματοποίησε μια πολύ σημαντική επίσκεψη. Μάλιστα την δεύτερη μέρα της παραμονής του ήταν παρούσα και η κυρία Φόντερ Λάιν από πλευράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπέγραψε πολύ σημαντικές συμφωνίες ο πρόεδρος Μακρόν με την Κίνα, ανάμεσα στις οποίες ήταν η παραγγελία από πλευράς της Κίνας 160 αεροσκαφών Airbus. Σχετικά δημοσιεύματα λένε ότι θα διπλασιάσει την παραγωγή της η γαλλική αεροπορική βιομηχανία για τα επόμενα χρόνια για να παραδώσει αυτά τα 160 αεροσκάφη. Η επίσκεψη λοιπόν αυτή, ενώ ήταν μια ευκαιρία να παρουσιαστεί, αφού έγινε από ένα σημείο και μετά κοινή επίσκεψη Μακρόν-Φόντερ Λάιν, ήταν μια ευκαιρία να παρουσιαστεί και ως μια επίσκεψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να παρουσιαστούν δηλαδή και οι θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί συνέβησαν ορισμένα πράγματα που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν περίεργα. Δηλαδή, ενώ ο κύριος Μακρόν έγινε δεκτός με τη μέσα αρχηγού κράτους, κόκκινα χαλιά και ό,τι προβλέπει το πρωτόκολλο, την κυρία Φόντερ Λάιν την υποδέχτηκαν ως μια διπλωμάτη. Δεν της απέδωσαν τιμές και υπάρχουν, ας μου επιτραπεί η έκφραση, γκρίνες στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς το πρόσωπο του Μακρόν, επειδή δεν εξασφάλισε, με βάση αυτές τις απόψεις, να έχει ισότιμη υποδοχή από την κινεζική κυβέρνηση. Εκεί, κατά την άποψή μου, θα έπρεπε η Ευρωπαϊκή Ένωση, για όσους δεν είναι γνωστό, διαθέτει τον δικό της πρεσβευτή στο Πεκίνο. Θα έπρεπε όλες αυτές τις διαδικασίες να τις εξασφαλίσει η διπλωματία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μην δημιουργηθεί αυτή η δυσαρμονία που παρατηρήθηκε, να αποδοθούν τιμές, υψηλότατες τιμές στον κύριο Μακρόν και όχι αντίστοιχες στην κυρία Φόντερ Λάιν. Αυτό ήταν και μία πιθανότατα, ήταν μία ένδειξη, μια αντίδρασης του Πεκίνου απέναντι στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι αρεστή στο Πεκίνο. Είχαμε κοινές δηλώσεις του Μακρόν με τον Σι, πέραν της αναφοράς στις διμερείς σχέσεις, οι οποίες δήλωσαν και οι δύο χώρες ότι θέλουν να τις αναπτύξουν το επόμενο διάστημα. Είχαμε και μία παρένεση προς την Ρωσία και προς την Ουκρανία να τελειώσει ο πόλεμος, χωρίς φυσικά αυτό να έχει και ουσιαστική συμμαχία. Πάντως, ο Εμμανουέλ Μακρόν, επιστρέφοντας από το Πεκίνο, έδωσε μια συνέντευξη. Και αυτή η συνέντευξη προκάλεσε τον τρίτο πόλο και να μην συμμετέχει στην πιθανή σύγκρουση που θα υπάρξει ανάμεσα στις ΗΠΑ και της Κίνας. Μίλησε λοιπόν για στρατηγική αυτονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ενώ δέχθηκε σοβαρές επικρίσεις, στις οποίες θα αναφερθούμε μετά, ήρθε και ο Υπουργός Οικονομικών της Γαλλίας, ο κύριος Λεμέρ, ο οποίος ενίσχυσε τις θέσεις του Μακρόν μπροστά στις επικρίσεις που δέχθηκε από διάφορους κύκλους. Ο Μακρόν λοιπόν, αρνούμενος να μπει στη λογική των μπλοκ, κάλεσε την Ευρώπη να μην εισέλθει σε μια λογική να ακολουθήσει τη ΣΥΠΑ ή την Κίνα στο θέμα της τελωστέ. Είναι κάτι που πράττει από το 2017 μέχρι τώρα. Δεν είναι προτιμότερο από μια λογική αντιπαράθεσης και όξυνσης οποιασδήποτε σύγκρουσης, πρόσθεσε. Να θυμίσω ο Λεμέρ. Εδώ λοιπόν η Βαρσοβία ήταν αυτή η οποία έκανε τις πιο σκληρές δηλώσεις εναντίον της Γαλλίας και του κυρίου Μακρόν, λέγοντας ότι η Ευρώπη χρειάζεται περισσότερη Αμερική. Δηλαδή αντιστρατεύεται η Βαρσοβία την στρατηγική του Μακρόν για μια αυτονομία της Ευρώπης έναντι των Ηνωμένων Πολιτειών. Είχαμε αντιδράσεις και από τον κύριο Τραμπ. Ο κύριος Τραμπ, μιλώντας στο Fox News, δήλωσε ότι είναι φίλος μου ο Μακρόν, σκεφτείτε και να μην ήταν, αλλά νομίζω ότι έγλειψε τον Xi Jinping σε σχέση με το θέμα της Ταϊβάν. Χρησιμοποίησε τη λέξη αυτή, έγλειψε τον Xi Jinping και κατηγόρησε σε αυτήν τη συνέντευξη την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής
ότι χάνει συμμάχους, ότι αποδυναμώνεται στο διεθνές σκηνικό και ότι ο καθένας στον κόσμο κάνει ό,τι θέλει χωρίς να λογαριάζει την Αμερική του Biden. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά με την επίσκεψη του κυρίου Μακρόν, η Κίνα είναι η χώρα η οποία κατοχυρώνει τον δεύτερο πόλο στο διεθνές σκηνικό. Δηλαδή διολυσθένει ο δεύτερος πόλος από τη Μόσχα που βρισκόταν στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, αλλά και τη ψυχροπολεμική περίοδο κατά κάποιο τρόπο, ο πόλος αυτός διολυσθένει νότιο-ανατολικά και πλέον το Πεκίνο γίνεται ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, ο δεύτερος παγκόσμιος πόλος μετά την Ουάσιγκτον. Είναι πλέον το επίκεντρο του παγκόσμιου ενδιαφέροντος. Βλέπουμε ηγέτες χωρών και θεσμών να επισκέπτονται ο ένας μετά τον άλλον το Πεκίνο. Πρώτα είδαμε τον κύριο Σάντσεθ, τον πρωθυπουργό της Ισπανίας, ο οποίος επισκέφτηκε το Πεκίνο, είχε συνομιλίες με τον Xi Jinping και επειδή η Ισπανία είναι η χώρα η οποία αναλαμβάνει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχε και ιδιαίτερη βαρύτητα επίσκεψή του, μίλησε και ο πρωθυπουργός της Ισπανίας για την σημασία των οικονομικών και των εμπορικών σχέσεων της Ισπανίας και της Ευρώπης με την Κίνα. Ακολούθησε της επίσκεψης του κ. Σάντσεθ και σχετική δήλωση από τον Υπουργό Οικονομικών της Ισπανίας, μια σημαντική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά τον κύριο Σάντσεθ ακολούθησε όπως είπαμε η επίσκεψη Μακρόν και Φορντερ Λάιεν και θα ακολουθήσει ως ο νούπο η επίσκεψη του κυρίου Μπορέλ, του Υπουργού Εξωτερικών, ας του δώσουμε αυτόν τον τίτλο, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και επίσης θα έχουμε μια εξαιρετικής σημασίας επίσκεψη του νέου Προέδρου της Βραζιλίας, του κυρίου Λούλα, και αυτό τις επόμενες ημέρες στο Πεκίνο. Μάλιστα ο κύριος Λούλα έχει κάνει συνεντεύξεις, κάλεσε την Ουκρανία στην ουσία να δεχθεί την παραχώρηση της Ταυρίδας, της Ταυρικής Χερσονήσου, όπως ονομαζόταν επί 1000 και πλέον χρόνια από τους Έλληνες η Κριμαία, να δεχθεί την παραχώρηση της Κριμαίας της Ρωσίας για να λήξει ο πόλεμος. Είχαμε αντιδράσεις από την Ουκρανία και ο Λούλα σε συνεντεύξεις του δήλωσε εν ώψη της επισκέψεώς του ότι θα καλέσει τον Xi Jinping να επισκεφτεί τη Βραζιλία και έχει ένα ολόκληρο πρόγραμμα με επενδύσεις, κοινές επενδύσεις που θα κάνει η Κίνα μαζί με το δημόσιο της Βραζιλίας σε αυτή την πολύ μεγάλη χώρα της Νοτιού Αμερικής. Άρα φαίνεται όντως ότι η Κίνα πλέον κατοχυρώνει τον πόλο της δεύτερης χώρας και συμβαίνει και το εξής το τελευταίο διάστημα. Ενώ ξέρουμε τους επικεφαλείς των μυστικών υπηρεσιών να μην παρουσιάζουν καν το πρόσωπό τους, όχι να κάνουν δηλώσεις, πόσο μάλλον διαλέξεις, βλέπουμε τον διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ, τη CIA δηλαδή, τον κύριο William Burns, μιλώντας σε εκδήλωση στο Πανεπιστήμιο Rice στο Χιούστον. Η Ρωσία εξαρτάται όλο και περισσότερο από την Κίνα και από ορισμένες απόψεις κινδυνεύει να γίνει μια οικονομική αποικία της Κίνας με την πάραδο του χρόνου, εξαρτώμενη από την εξαγωγή ενεργειακών πόρων και πρώτων υλών. Αυτό λοιπόν, αυτή η αναφορά του διοικητή της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών των ΗΠΑ της Αμερικής θεωρώ ότι είναι ενδεικτικό της ανησυχίας που επικρατεί στους κόλπους του Αμερικανικού κράτους για την προσέγγιση των δύο αυτών χωρών. Είχαμε εκφραστεί νομίζω και από αυτήν την εκπομπή ότι είχαμε εκφράσει την άποψη ότι αυτός ο πόλεμος, εννοώ η εμπλοκή της Δύσης στον πόλεμο της Ουκρανίας, στις προσπάθειες της Ουκρανίας να εκδιώξει τα ρωσικά στρατεύματα που εισέβαλαν στην επικράτειά της, ότι αυτή η εμπλοκή ήταν λογικό να στρέψει την Ρωσία στην Κίνα. Όμως αυτό καθιστά δυσκολότερη την αντιμετώπιση της Κίνας, ιδιαίτερα από τις χώρες που υπέγραψαν την Συμφωνία AUKUS, δηλαδή Αυστραλία, Βρετανία και Αμερική, διότι ενώ όταν υπέγραψαν τη συμφωνία είχαν να αντιμετωπίσουν οι τρεις αυτές χώρες ο αγγλοσαξονικός κόσμος την Κίνα, τώρα πλέον θα έχουν να αντιμετωπίσουν
όταν τελειώσει ο πόλεμος και όποτε τελειώσει στην Ουκρανία, θα έχουν να αντιμετωπίσουν τη Ρωσία και την Κίνα. Να πούμε δε ότι είναι σε εξέλιξη οι προσπάθειες των BRICS, δηλαδή είναι οι χώρες Βραζιλία, Ρωσία, Κίνα, Ινδία και Νότιος Αφρική. Είναι λοιπόν σε εξέλιξη προσπάθειες αυτών των χωρών, με επίκεντρο πάντα την Κίνα, να κάνουν και τη δική τους κεντρική τράπεζα, την αντίστοιχη της Παγκόσμιας Τράπεζας ή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, μια αντίστοιχη δομή, ίσως να κάνουν και το δικό τους νόμισμα, και σε στους BRICS ετοιμάζεται να εισέλθει και το Ιράν, να εισέλθει και η Τουρκία, ίσως και άλλες χώρες, και πλέον δημιουργείται ένας πραγματικά άλλο κέντρο βάρους πέραν αυτό που ήταν μέχρι τώρα οι Δύσεις, μοναδικό θα έλεγα, ο κόσμος του δολαρίου, η Δύση. Αυτά λοιπόν σε σχέση με την Κίνα, και να πάμε τώρα στις εξελίξεις στην Ουκρανία. Οι εξελίξεις στην Ουκρανία, στα μέτωπα του πολέμου, υπάρχει μια σχετική στασιμότητα. Δίνονται βασικά δύο μάχες σε δύο πόλεις. Η μία είναι η πόλη Μπαχμούτ, εμβληματική πόλη, εκεί αντιστέκονται οι Ουκρανοί περίπου από τον Αύγουστο, δηλαδή ήδη φτάνουμε τους 8-9 μήνες, αντιστέκονται οι Ουκρανοί. Φαίνεται ότι οι Ρώσοι, κυρίως αυτός ο ιδιωτικός στρατός της Βάγνερ, ελέγχει το 70 με το 80% της πόλης. Παρ' όλα αυτά όμως, οι Ουκρανικές δυνάμεις αντιστέκονται σε αυτό το κομμάτι της πόλης, το δυτικό κομμάτι που διατηρούν ακόμα, και ενώ οι πολίτες, οι κάτοικοι της πόλης έχουν εκενώσει την πόλη, οι Ουκρανικές δυνάμεις φαίνεται ότι ενισχύουν τους αμυνόμενους με τις επίλεκτες δυνάμεις του Ουκρανικού στρατού, είναι αποφασισμένοι να μείνουν εκεί ακόμα και να κάνουν και αντεπίθεση. Η επόμενη κρίσιμη μάχη που δίνεται είναι στην πόλη Αντβίιβκα. Η Αντβέευκα βρίσκεται πολύ κοντά στο Ντονέτσκ, την πρωτεύουσα της ομώνυμης περιφέρειας, και εκεί ο Ρωσικός στρατός επιχειρεί μία άλλη προσέγγιση, αν θέλετε, είναι ένα άλλο σχέδιο επιχειρήσεων. Δεν προσπαθεί να καταλάβει την πόλη, προσπαθεί να περικυκλώσει την πόλη πανταχώθεν και έτσι να υποχρεώσει τους αμυνόμενους είτε να αποχωρήσουν είτε να παραδοθούν. Δεν υπάρχει. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές οι εξελίξεις στο μέτωπο. Κατά τα άλλα, έχουμε τις προετοιμασίες και από τη μία πλευρά και από την άλλη, και από την Ουκρανία και από τη Ρωσία, της εαρινής αντεπίθεσης. Οι Ουκρανοί ετοιμάζουν περίπου 12 ταξιαρχίες τεθωρακισμένες και μεχανοκίνητες για να εκδηλώσουν την αντεπίθεσή τους, και από την πλευρά τους οι Ρώσοι κάνουν οργάνωση του εδάφους. Κυκλοφόρησαν στο διαδίκτυο και δορυφορικές εικόνες που δείχνουν την δημιουργία μιας μεγάλης αντιαρματικής τάφρου μήκους 75 χιλιόμετρων στο νότιο μέτωπο, εκεί που αναμένεται στη Ζαπορίζια, δηλαδή Ζαπορίζια Μελιτόπολη, στις ΗΠΑ. Είχαμε δηλώσεις από το Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας, τον κύριο Κίρμπι, είχαμε ανακοίνωση από το Πεντάγωνο. Το Πεντάγωνο ζήτησε από το Υπουργείο Δικαιοσύνης να εξετάσει αυτή την υπόθεση για να εντοπιστεί είτε ο άνθρωπος που διέρευσε αυτά τα έγγραφα, είτε αν πρόκειται για ξένο hacker, ο οποίος κατόρθωσε και διείσδησε και εξασφάλισε αυτά τα έγγραφα. Αυτά τα έγγραφα δημοσιεύτηκαν στο διαδίκτυο. Υπάρχει μία άποψη, η οποία κυκλοφορεί σε αμερικανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι είναι πιθανόν κάποιος αξιωματούχος, ο οποίος είναι εθισμένος σε παιχνίδια που παίζονται στο διαδίκτυο, σε κάποια πλατφόρμα παιχνιδιού να διέρευσε αυτά τα έγγραφα, είτε με τη θέλησή του είτε εκ παραδρομής, και υπάρχουν φόβοι μήπως έχουμε ένα καινούριο Wikileaks, τότε που πριν από 10 περίπου χρόνια διέρευσαν δεκάδες χιλιάδες απόρριτα έγγραφα από όλες τις διπλωματικές υπηρεσίες του κόσμου των Ηνωμένων Πολιτειών στο διαδίκτυο. Εδώ λοιπόν υπάρχουν φόβοι, μήπως και υπάρχουν και άλλα έγγραφα και προσπαθούν να περιορίσουν τη ζημιά από την δημοσιοποίηση των εγγράφων. Μάλιστα διαβάζουμε ότι προσπαθούν να σβήσουν σε όποια μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν διανεμηθεί, έχουν δημοσιευτεί, να τα σβήσουν για να μην έχουν πρόσβαση πλέον οι ξένοι
και οι Αμερικανοί σε αυτά τα άκρως απόρριτα έγγραφα. Τι ήταν αυτά τα άκρως απόρριτα έγγραφα? Αφορούσαν κυρίως τον πόλεμο στην Ουκρανία και αφορούσαν την Μέση Ανατολή και την Κίνα, την περιοχή της Κίνας. Σε ό,τι αφορά την Ουκρανία, υπάρχουν ζητήματα, ένα από αυτά το θίξαμε πριν από λίγο, που σχετίζονται με την επιχειρησιακή ικανότητα των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Υπάρχουν λεπτομέρειες για τις δυνατότητες που έχει η Ουκρανική αεράμινα. Μάλιστα σε κάποιο έγγραφο αναφέρεται ότι εντός του Απριλίου θα τελειώσουν τα βλήματα για τα συστήματα Buk, που είναι συστήματα μέσων υψών αντιαεροπορικά, και στις 3 Μαΐου τελειώνουν τα βλήματα των S-300. Και από εκεί και μετά μένει χωρίς βλήματα η Ουκρανική πολεμική αεροπορία, αντιαεροπορικά βλήματα, και αναφέρεται σε αυτό το έγγραφο και ο αριθμός των πυροβολαρχιών που πρέπει να δώσουν οι δυτικοί για να καλύψουν τα κενά που θα προκύψουν στην αεράμενα. Επίσης υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι αναφέρονται και τα σχέδια επιχειρήσεων, ακόμα και χρονικές λεπτομέρειες για την αντεπίθεση που αναμένεται να εκδηλωθεί από πλευράς των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, και ίσως αυτός να είναι και αυτός ένας επιπλέον λόγος που αναβάλλεται η αντεπίθεση και πηγαίνει για επόμενο χρονικό διάστημα, πάντως σίγουρα εντός του έτους και μέσα στο καλοκαίρι. Τώρα, εκτός από τα προβλήματα επιχειρησιακού χαρακτήρα που δημιούργησε η διαρροή αυτών των εγγράφων, υπάρχουν και άλλα ζητήματα, υπάρχουν και διπλωματικά ζητήματα. Δημιούργησαν πρόβλημα στις σχέσεις των ΗΠΑ με την Σερβία, με την Αίγυπτο, με το Ισραήλ και με την Κορέα. Γιατί υπάρχουν στοιχεία, ντοκουμέντα, μάλιστα δόθηκαν διαβεβαιώσεις ότι δεν είναι αυτό που νομίζετε, για να μπορέσουν να ξεπεράσουν τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν από αυτές τις διαρροές. Πάντως, ένας επιπλέον φόβος από τη διαρροή των εγγράφων στις ΗΠΑ είναι ο εξής: ότι δίνεται η δυνατότητα στους Ρώσους να μελετήσουν και να αναλύσουν αυτά τα άκρως απόρριτα έγγραφα και να εντοπίσουν αφενός μεν τον τρόπο και τις μεθόδους, τη μεθοδολογία με την οποία αντλούν τις πληροφορίες οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες, ίσως δε να ανακαλύψουν οι Ρώσοι και ορισμένες, ας μου επιτραπεί η έκφραση, τρύπες που υπάρχουν στο σύστημα ασφάλειας, και αναφέρομαι σε πρόσωπα τα οποία πιθανόν να παρέχουν πληροφορίες στις ΗΠΑ. Πάντως υπάρχει από ρωσικής πλευράς ο κύριος Ριαμπκόφ, υφυπουργός εξωτερικών, εξέφρασε και τις αμφιβολίες του για όλη αυτή την υπόθεση των διαρροών, διερωτώμενος εάν αυτές οι διαρροές έγιναν πραγματικά ή αν κρύβεται κάτι άλλο πίσω από τις διαρροές, μια σκοπιμότητα επιχειρησιακού χαρακτήρα από πλευράς των ΗΠΑ. Κατά την εκτίμησή μου, αν μου επιτρέπετε να την εκφράσω, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Είναι μια πραγματική, η διαρροή των άκρως απορρίτων εγγράφων είναι μια πραγματική διαρροή και δεν υπάρχει. Τώρα, εάν μετά τη διαρροή μπορούν να γίνουν και κάποια αλλοιωμένα έγγραφα αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Πάντως η διαρροή έγινε. Αυτά λοιπόν και σε σχέση με τις διαρροές. Εν πλαίσιο της οποίας τα μέρη συμφώνησαν να περιορίσουν τα πυρηνικά αποθέματά τους και να αποδεχθούν αμοιβαίες επιθεωρήσεις. Το σημαντικότερο, ο Πούτιν είχε υποσχεθεί στα τέλη Φεβρουαρίου ότι θα τεθεί φέτος σε υπηρεσία ο πιο πρόσφατος από τους διπυρωτικούς πυράβλους, ο Σαρμάτ, ο οποίος περιγράφεται ως ένα όπλο ικανό να παρακάμψει όλα τα αντιαεροπορικά συστήματα, και αυτό θα κάνει να σκεφτούν 2 φορές αυτοί που προσπαθούν να απειλήσουν. Και ο πύραυλος κατέληξε μετά από αρκετές χιλιάδες χιλιόμετρα στο Καζακστάν να χτυπήσει το στόχο του. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη, γιατί έχουμε δοκιμή του πιο σύγχρονου διπυρωτικού βαλιστικού πυράβλου της Ρωσίας, ο οποίος, όπως είπαμε, μπορεί να εξουδετερώσει όλα τα αντιαεροπορικά συστήματα και μπορεί να καταστρέψει ολόκληρες πόλεις και ολόκληρα κράτη. Αυτά λοιπόν και με την δοκιμή αυτού του υπερόπλου της Ρωσίας, όπως τουλάχιστον διαφημίζεται από την ίδια. Το επόμενο θέμα μας είναι η δραστηριοποίηση της Τεχεράνης του Ιράν στη Συρία. Η Συρία είναι γνωστό από το 2011, είναι ένα πεδίο
πολέμου, γίνεται πόλεμος δι' αντιπροσώπων και στη Συρία. Είναι μια επιχείρηση ανατροπής του Άσαντ, η οποία απέτυχε γιατί δύο υπερδυνάμεις με ψήφο και δικαίωμα βέτο στο Συμβούλιο Ασφαλείας, η Ρωσία και η Κίνα, δεν δέχτηκαν να γίνει διεθνή στρατιωτική επιχείρηση για την ανατροπή του και έτσι η διεθνής κοινότητα, η Δύση δηλαδή, μαζί με ορισμένες αραβικές χώρες, με την Τουρκία πρωταγωνιστή στο πεδίο, προσπάθησαν από το 2011 να καταστρέψουν την Συρία, να ανατρέψουν τον Άσαντ και να επιβάλλουν ένα άλλο καθεστώς, το οποίο θα αποβάλει από τη χώρα και τη Ρωσία και το Ιράν. Τελικά την πλήρωσε φυσικά ο Συριακός λαός, πάνω από 7-8 εκατομμύρια πρόσφυγες, εκατοντάδες χιλιάδες νεκροί, τεράστιες καταστροφές στη χώρα. Την επισκέφτηκα πρόσφατα και είδα πραγματικά ότι είναι μια κατεστραμμένη χώρα που θα πάρει όχι χρόνια, ίσως δεκαετίες για να επανέλθει στην κατάσταση που ήταν το 2011. Εν πάση περιπτώσει εκεί, ενώ η κατάσταση είναι τραγική, ήρθε ο σεισμός. Ο σεισμός δεν έγινε μόνο στην Τουρκία, έγινε και στη Συρία. Χτύπησε αρκετές περιφέρειες, κυρίως στην περιφέρεια του Χαλεπίου, το Αφρίν, την Αλμπάμπ και μέρη του Ιντλίμπ. Και είχαμε πολύ σημαντικές καταστροφές, περίπου 7-8 χιλιάδες νεκρούς. Και ακριβώς επειδή η χώρα είναι αποκλεισμένη, η Συρία έχει κλείσει τον εναέριο χώρο της και επιτρέπει μόνο επιλεκτικά σε ορισμένα αεροσκάφη να προσγειώνονται στα αεροδρόμια της. Το τελευταίο διάστημα υπήρχε μια μεγάλη αεροπορική κίνηση στο αεροδρόμιο του Χαλεπίου, που είναι μια σεισμόπληκτη περιοχή, ακριβώς επειδή δεχόταν το αεροδρόμιο και της Λατάκιας, δεχόταν αεροσκάφη από τη Ρωσία, από το Ιράν και από τον αραβικό κόσμο που μετέφεραν ανθρωπιστική βοήθεια. Εκεί λοιπόν οι μυστικές υπηρεσίες του Ισραήλ εντόπισαν ότι ανάμεσα σε αυτά τα δεκάδες αεροσκάφη που απογειώνονταν από το Ιράν και προσγειώνονταν στο Χαλέπι, ορισμένα από αυτά μετέφεραν στρατιωτικό υλικό. Σύμφωνα με δημοσιεύματα, το Ιράν έχει αναλάβει την ανασυγκρότηση και τον εξυγχρονισμό του αντιαεροπορικού συστήματος όλης της Συρίας. Σύμφωνα λοιπόν με μια έρευνα που έκανε το Reuters και όπως αναφέρει απευθύνθηκε σε πηγές, σε 6-7 πηγές και από τη Συρία και από το Ισραήλ και από αντιφρονούντες λιποτάκτες του Συριακού στρατού που γνωρίζουν πράγματα και από την Τεχεράνη. Έκανε λοιπόν μια έρευνα το Reuters και σύμφωνα με την έρευνα αυτή το Ισραήλ εντόπισε αυτά τα φορτία των όπλων και των εξαρτημάτων ραντάρ και αντιαεροπορικών συστημάτων που μετέφερε το Ιράν και γι' αυτό έκανε τις προσβολές, αλλεπάλληλες προσβολές και στο αεροδρόμιο του Χαλεπίου αλλά και σε άλλες περιοχές, σε ιρανικούς στόχους που αυτοί οι στόχοι θεωρεί το Ισραήλ ότι αποτελούν απειλή για την ασφάλειά του. Άρα βλέπουμε ότι η Συρία μετατρέπεται σε ένα πεδίο αντιπαράθεσης του Ισραήλ με το Ιράν. Το έδαφος της Συρίας είναι ένα σημαντικό ζήτημα γιατί η Μέση Ανατολή είναι γνωστό μετά τα γεγονότα στο Αλ-Αξά, τις ρουκέτες και τις επιθέσεις που έχουν κάνει η Χαμάς και άλλες παλαιστινιακές οργανώσεις στο έδαφος του Ισραήλ. Και ξέρετε, χωρίς αυτό να είναι προσπάθεια να δικαιολογηθούμε, ξέρετε για να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα βάζουμε δεδομένα. Η εκτίμηση είναι μια μαθηματική πράξη. Βάζεις στη σειρά τα δεδομένα τα οποία σε οδηγούν σε ένα συμπέρασμα. Και είχαμε πει ότι με βάση τα δεδομένα, αλλά κυρίως με βάση τις δημοσκοπήσεις των προηγουμένων εβδομάδων, όλες οι δημοσκοπήσεις έδειχναν ότι ο Κιλισδάρογλου, που βλέπουμε στις οθόνες μας, προηγείται του Ερντογάν από 5 μέχρι 15 μονάδες. Το βαθύ κράτος στην Τουρκία δεν εμπιστεύεται τον Κιλισδάρογλου, γιατί έχει δύο αμαρτήματα σε εισαγωγικά. Είναι Κούρδος και Αλεβίτης. Κούρδος δεν τον εμπιστεύονται, Αλεβίτης θεωρείται ρυπαρός για τους Σουνίτες μουσουλμάνους. Κάτι δηλαδή το απεχθές. Και το τουρκικό κράτος, βαθύ κράτος, δεν τον εμπιστεύεται γιατί θεωρεί ότι αν κερδίσει, και μάλιστα αν κερδίσει με αέρα τις εκλογές και γίνει πρόεδρος, τότε θα δώσει περισσότερα δικαιώματα από όσα αντέχει το οικοδόμημα που λέγεται Κεμαλική Τουρκία. Δηλαδή
ένα έθνος, μια γλώσσα, μια θρησκεία, ένα κράτος. Ένα έθνος, μια σημαία, μια γλώσσα. Αυτά λοιπόν, αν δοθούν δικαιώματα στους Κούρδους που παραβιάζουν αυτές τις αρχές, αυτό είναι κόκκινη γραμμή για το βαθύ κράτος. Τι έκανε λοιπόν το βαθύ κράτος? Έβαλε έναν καινούργιο υποψήφιο πρόεδρο. Έχουμε τον Ερντογάν, έχουμε τον Κιλισδάρογλου, έχουμε και τον Μουαρέμ Ιντζέ. Ο Μουαρέμ Ιντζέ αποχώρησε από το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, είναι παιδί από τα σπλάχνα του κόμματος του Κιλισδάρογλου, αλλά ταυτόχρονα είναι και παιδί του βαθέως κράτους. Υπηρετούσε στο κράτος, είναι γραφειοκράτης, σχέσεις με το βαθύ κράτος και τις αρμόδιες υπηρεσίες. Αποχώρησε εγκαίρως από το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, έκανε το κόμμα Πατρίδα και εκδήλωσε το ενδιαφέρον και την επιθυμία να είναι υποψήφιος πρόεδρος. Επειδή στην Τουρκία για να αναγνωριστείς από την Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή ως υποψήφιος πρόεδρος πρέπει να συμπληρώσεις 100.000 υπογραφές. Δεν είναι λίγες. Όταν λοιπόν ανακοίνωσε την υποψηφιότητά του, μετά από αρκετές μέρες συμπλήρωσε 20-25.000 υπογραφές. Και του θαύματος, όταν κινητοποιήθηκαν οι μηχανισμοί του βαθέως κράτους, σε 48 ώρες έφτασε σε 120.000. Και έτσι υπέβαλε την υποψηφιότητά του στην Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή και είναι και αυτός υποψήφιος. Όμως, με την είσοδό του στην κούρσα ανατράπηκαν οι ισορροπίες. Και εκεί που ο Κιλισδάρογλου προηγείται από 5 μέχρι 15 μονάδες, οι τωρινές δημοσκοπήσεις τον φέρνουν να προηγείται από 1-2 μονάδες του Ερντογάν. Ορισμένες δε δημοσκοπήσεις φέρνουν και τον Ερντογάν να προηγείται μισή ως 1 μονάδα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ο Κιλισδάρογλου θα επιδιώξει, ήδη το έκανε και δεν είχε επιτυχία, να πείσει τον Μουαμέρ Ιντζέ είτε να αποσύρει την υποψηφιότητά του από τον πρώτο γύρο, είτε να δηλώσει στήριξη στο δεύτερο γύρο. Και αν γίνει αυτό, θα πρέπει να θεωρούσαμε πολύ πιθανή την εκλογή του Κιλισδάρογλου. Όμως, αν γίνει αυτό, δεν θα γίνει χωρίς όρους. Ο Μουαρέμ Ιντζέ θα θέσει τους όρους του βαθέως κράτους. Επειδή ο Κιλισδάρογλου ήδη έχει δώσει κάποιες υποσχέσεις στους Κούρδους, ακούγεται ότι θα τους δώσει μέχρι και 2 υπουργεία, του πολιτισμού και του περιβάλλοντος, τώρα λοιπόν, αλλά και άλλες παραχωρήσεις, πολιτιστικά δικαιώματα, ο Μουαρέμ Ιντζέ κατά πάσα πιθανότητα θα επιδιώξει να πείσει τον Κιλισδάρογλου να πάρει πίσω τα επικίνδυνα για το βαθύ κράτος δικαιώματα ή παραχωρήσεις που υποσχέθηκε. Έτσι το βαθύ κράτος θα δείξει ότι είναι εδώ και θα επιβεβαιώσει τον ρυθμιστικό ρόλο του στα πολιτικά πράγματα της Τουρκίας. Άρα, επειδή έχουμε και στην Ελλάδα σε εξέλιξη το μικρό πρωτάθλημα, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω μια ποδοσφαιρική έκφραση, οι εκλογές στον πρώτο αλλά και στο δεύτερο γύρο στην Τουρκία θα έχουν το χαρακτήρα ντέρμπι. Και επειδή μιλάμε για ντέρμπι, να πούμε ότι ο πρώην πρέσβης της Γερμανίας στην Τουρκία, ο κύριος Μάρτιν Έρντμαν, διατέλεσε πρέσβης από το 2015 μέχρι το 2020, έδωσε συνέντευξη στην εφημερίδα Welt της Γερμανίας και επισήμανε το τέλος της εποχής Ερντογάν ανεξαρτήτως από το αποτέλεσμα των εκλογών στις 14 Μαΐου. Ο πρόεδρος Ερντογάν έχει συλλάβει δεκάδες χιλιάδες πολιτικούς αντιπάλους και έθεσε υπό τον έλεγχό του τα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι υπεύθυνος για μια δυσλειτουργική μονοπρόσωπη διακυβέρνηση. Κανείς δεν τολμά πλέον να πάρει αποφάσεις υπό το φόβο πως θα πρέπει να λογοδοτήσει για αυτές στον ίδιο. Κανείς δεν ξέρει τι αρέσει στον Ερντογάν σήμερα και τι όχι. Μάλιστα, ο Έρντμαν προβλέπει ότι σε περίπτωση ήττας, ο Ερντογάν θα αναγκαστεί να εγκαταλείψει τη χώρα προς άγνωστο προορισμό. Είπε χαρακτηριστικά: το ερώτημα είναι αν καταφύγει σε παράνομα μέσα. Για παράδειγμα, αν χρησιμοποιήσει τον στρατό για ένα στρατιωτικό πραξεκλογές. Ο κύριος Μάρτιν Έρντμαν κατηγορεί μάλιστα τον Ερντογάν ότι κυβερνούσε τόσα χρόνια την Τουρκία, συγκυβερνούσε μάλλον με το κόμμα
της εθνικιστικής δράσης που είναι η Γκρίζη Λύκη, που είναι μία παραστρατιωτική, παρακρατική, εγκληματική ομάδα με μανδύα πολιτικού κόμματος, λαθρεμπόριο όπλων, λαθρεμπόριο ανθρώπων, λαθρεμπόριο παρανόμων ουσιών. Όλα αυτά είναι μηχανισμοί που ελέγχονται από αυτό το κόμμα. Τον κατηγορεί λοιπόν ο Γερμανός διπλωμάτης γι' αυτό, όπως επίσης τον κατηγορεί για τη σύμπραξη που αποφάσισε επίσημα να κάνει σε αυτές τις εκλογές με το κόμμα Χιούνταπαρ. Το Χιούνταπαρ είναι ένας μηχανισμός παραστρατιωτικός που έχουν ιδρύσει οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες, η στρατοχωροφυλακή, η ΖΙΤΕΜ, η αντιτρομοκρατική υπηρεσία της στρατοχωροφυλακής, η ασφάλεια και η ΜΙΤ. Έχουν ιδρύσει αυτόν τον μηχανισμό, ο οποίος είναι υπεύθυνος παραστρατιωτική οργάνωση για δολοφονίες περίπου 250 Κούρδων πατριωτών, δημοσιογράφων, διανοουμένων μετά από φρικτά βασανιστήρια. Αυτή η οργάνωση, η Κόντρ-Γκερίλα, που ονομαζόταν και Χιζμπουλάχ, όχι Χεσμπολάχ, μία δομή δηλαδή του τουρκικού κράτους, μπήκε στη φυλακή, αποκαλύφθηκε το 2000, μπήκαν στη φυλακή τα βασικά της στελέχη, τους έβγαλε από τη φυλακή ο Ερντογάν, παρότι κατηγορούνται και καταδικάστηκαν για δεκάδες δολοφονίες, και τώρα η πολιτική έκφραση αυτού του παράνομου μηχανισμού λέγεται Χιούνταπαρ και συμπράττει με αυτό ο Ερντογάν, δηλαδή με μια εγκληματική οργάνωση. Αυτή λοιπόν είναι η άποψη του Γερμανού πρέσβη. Υπάρχουν φυσικά και άλλες απόψεις, όπως ένα άρθρο που δημοσίευσε ο Μάικλ Ρούμπιν, ένας Αμερικανός ακαδημαϊκός με φανερές σχέσεις πάλι, αλλά τα πάμε όλα πακέτο. Μεταξύ αυτών θα πάμε και τα νησιά αδιευκρίνησης κυριαρχίας στο Αιγαίο, που αυτό έριξε το φερετζέ του αρνιού που ήθελε να παρουσιάσει η Τουρκία και έδειξε το πραγματικό της πρόσωπο, και επίσης στο μανιφέστο του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης του ΑΚΕΠΕ, το προεκλογικό που ανακοινώθηκε πρόσφατα, εκεί υπάρχει αναλύωτη όλη η στρατηγική των διεκδικήσεων της Τουρκίας και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και έτσι έπεσαν από τα σύννεφα όσοι πίστευαν ότι η Τουρκία άλλαξε επειδή η Ελλάδα τη βοήθησε στους σεισμούς. Λοιπόν, αυτά εύχομαι.